Ζωφερές είναι οι προβλέψεις για το μέλλον του πλανήτη την ώρα που τα κρούσματα του κορονοϊού ξεπέρασαν παγκοσμίως τις 910.000. Από αυτά τα κρούσματα, άνω του 50% βρίσκονται στην Ευρώπη, πάνω από 206.000 στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής και περισσότερα από 110.000 στην Ασία. Παράλληλα, οι θάνατοι υπερδιπλασιάστηκαν σε μια εβδομάδα καθώς αγγίζουν πλέον τις 46.375, σύμφωνα με την καταμέτρηση της ιστοσελίδας Worldometers. Ο διευθυντής του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας διατύπωσε τη βαθιά ανησυχία του σχετικά με τη ραγδαία κλιμάκωση και παγκόσμια εξάπλωση των κρουσμάτων του COVID-19, που πλήττει πλέον 205 χώρες και περιοχές. Οι δήμαρχοι 7 ευρωπαϊκών πρωτευουσών, μεταξύ των οποίων και εκείνη του Παρισιού και του Λονδίνου, κάλεσαν τις κυβερνήσεις των χωρών και των ευρωπαϊκών θεσμών να κινητοποιήσουν κατεπηγόντως τα μέτρα προστασίας και διανομής για να σωθούν ζωές από την επιδημία του νέου κοροναϊού. Η έκκληση αυτή υπογράφεται από τους δημάρχους του Παρισιού, του Λονδίνου, των Βρυξελών, της Λισαβόνας, της Βαρσοβίας, της Φλωρεντίας και της Βουδαπέστης. Σύμφωνα με τους αιρετούς, πρέπει να καταβληθεί κατεπηγόντως και κατά προτεραιότητα κάθε προστασία των βιομηχανιών και των οικονομιών μας για τους στόχους αυτούς που θα επιτρέψουν να σωθούν ζωές. Και στις δύο πλευρές του Ατλαντικού, η συρροή των ασθενών στα υπερκορεσμένα νοσοκομεία και η ελλείψη στα μέσα προστασίας βρίσκονται στο επίκεντρο των επικρίσεων στις χώρες όπου οι νεκροί της πανδημίας μετρώνται κατά χιλιάδες.